Κάτσε, Νικόλα. Δεν βλέπω, ακούω κότες. Ναι, πού να το δώσω. Άντε, Νικόλα, ακούω κότες. Όχι τόσο δυνατά. Δεν περπατάς στον Νικόλα γι' αυτό. Μέσα στη φωλιά θα κοιτά να το αφήσει, Νικόλα, όχι όλα την ώρα απ' έξω. Εντάξει. Αντί να χαμηλώσει τον κόλο σου, Στεφανία, για να κατεβεί, έκατσες και το κοίταγες. Συνεχίστε εσείς. Πάμε. Όχι, κούνα το. Όχι, Παναγία μου, δεν μπορώ. Το αφήνεις εμένα αυτό. Εγώ έχω βάλει 2. Στεφανία, άλλες 2 προσπάθειες έχεις. Στεφανία στον κόλλο. Σταμάτα, γιατί στηρίζεις. Στεφανία, να προσπαθήσεις με ο Νικόλας. Όχι. Φτάσω το ρημάδι, πώς θα πάει. Γεια σου. Να το κάνω εγώ Στεφανία. Στεφανία, να δοκιμάσεις λίγο, Νικόλα. Όχι. Εντάξει. Κάτσε εκεί τόση ώρα. Να δοκιμάσει μία ο Νικόλας. Καμία. Τα άφησα. Κάτσε Να δω, θα το χάσεις τώρα. Τώρα είναι ο Νικόλας. Στεφανία, τι κάνεις εκεί? Γιατί δεν ακουμπάς? Φύγε από εκεί τώρα έκανες τα φωλιά. Γιατί? Νικόλα, πιάσ' το.
Περίμενε. Νικόλα, σένα πρέπει να στο σηκώσω λίγο. Περίμενε. Πάμε. Νικόλα. Άντε. Αχα. Τελειώνει ο χρόνος. Πρέπει να το βάλεις μέσα στη φωλιά για να νικήσεις. Το ξέρω. Έβαλα 3 αυγά. Μπράβο.